Έλα ρε Μητσό. Τι λέει, Τι έγινε, πού πήγες διακοπές? Καρία, ρε. Και πώς πέρασες, πώς ήτανε? Αλλά Μπράβο ρε φίλε, ωραία. Έλα, επιτέλους γύρισες να κάνουμε καμιά δουλίτσα, κάτσε στο γραφείο. ναι, απλά το γραφείο δεν βολεύει τόσο, ρε. Το γραφείο. Ναι. Θέλω να στήσω αλλού. Πού άλλο? Εδώ μου, ρε. Στα φυτά. Σου πειράζει. Ό,τι σε βολεύει ρε Μητσό. Αλλά λέμε, ρε. Πώς πάει η δουλειά, φίλε? Καλά ρε Μητσό, έχει πέσει πολλή δουλειά. Εσύ από εκεί θα δουλέψεις? Τι? Από εκεί θα δουλέψεις? Βολεύεσαι δηλαδή τώρα εσύ εκεί πέρα. Ναι, ρε φίλε. Αυτό θες. Όχι, έχω παραγγείλει. Αρτάκια έχεις. Μισό. Γεια σου, Ρησίλη, τι λέει. Έλα ρε Μιχάλη, δεν έγινα, πού γύρισες? Ναι, καλά, ρε φίλε, καλά, άρτα. Ήμουνα στο χωριό. Έλα ρε, πώς πέρασες? Πω, καταπληκτικά, δεν ήθελα να έρθω, σου λέω. Ήμουνα εκεί πέρα όλη μέρα με τη μοσχούλα. Ποια μου σκούλα, βρήκες γκόμενα ρε παιχταρά? Τι γκόμενα, ρε, μου κόψει τα ποδιάρια, ρε, η άλλη. Ποια γκόμενα, ρε, με την Αγελάδα, ρε, τη μοσχούλα, δεν σου έχω πει. Όχι. Τι όχι, ήμουν εκεί πέρα, γάμιστε, πολύ ωραία, πολύ ωραία. 15 Αύγουστο, ένα πράγμα να φανταστείς, πήγαμε στο πανηγύρι. Ναι, καμπή. Ήμουν εγώ, ο Νίκος Φτανιάσης και 2-3 φίλοι, δεν τους ξέρεις. Πήγαμε κάτι μπύρες, Χαραβέρα, Καμάλης, Κυρίτσης. Ας τις μπήρες τώρα να παραγγείλουμε κανένα καφεδάκι. Τι καφεδάκι, ρε, τι καφεδάκι, σε έχω φτιάξει, σου λέω. Έχουμε περισσέψει εδώ πέρα. Μπήρες στο χωριό. Ένα πράγμα. Στρελαθείς. 10 ώρα το πρωί είναι. Τέτοιες ώρες πριν μπήρες. Ρε. Τι έβαλε τώρα! Σήκους τώρα! Τι έρα γαμώσα εκείνη, σου λέω, άστε να πάμε. Κυρία τώρα να πατήσω αυτό γιατί... Παρακαλώ. Ναι, ο ίδιος. Ναι, κατάλαβα. Μάλιστα κύριε Σιωμάνετ. Θα σας τα φέρω τώρα αμέσως. Έλα ρε, τι γίνεται. Καλά ρε Φαντηγώση. Καλά μωρέ, και εγώ γίνεσαι από Μύκονο. Γι' αυτό πας τείχο. Ναι μωρέ, έκανα το λάθος να μην πάω εκεί πέρα και έγινε ατύχημα. Δουλεύουμε, τα πάμε μια χαρά. Πολύ Να σου δουλειά. πω ρε Σιωδωρέ, επειδή ήταν λίγο κρυβά εκεί πέρα στο Μύκονο, Να. μήπως μπορούσαμε να κυριάσει κανένα καφεδάκι. Ό,τι γουστάρει τα αφεντικό. Μπράβο ρε μπαγάσα. Ό,τι γουστάρει τα αφεντικό. Και μια λουκάνικο πίτα, ναι. Λιωγανικό πιτά. Έγινε. Ensemble découvrir ma liberté. Allô, mon ami. Oui, γύρισα. Καταπληκτικά, magnifique. Θα σε πάρω αργότερα γιατί είμαι στην αφήρμα. Φιλιά. Allô, Isidore, qu'est-ce qui se passe? Γιατί είσαι έτσι και τι είναι αυτό που βαράς στο κεφάλι σου? Τι εμπλάχα. Δεν ξέρεις τίποτα από μόδα. C'est un beret, c'est un beret.
Μάντεψτε από πού γυρίσα. Τρελοκομείο. Βλάχα, άσχετη. Παρί. Πύργος του Άιφελ. Ο Χρήμα Ηλίας. Πήγατε και λίγο με τους γονείς μου, εντάξει, μόνο καλά. Πώς πέρασατε. Καλό θα σου πω. Εσύ σίδερα που πήγες. Σίδερο, εσύ που πήγες? Εσύ που πήγες, ρε. Εδώ μου ρε Αθήνα, αλλά πέρασα πολύ καλά. Δροσιά είχε, δεν είχε κόσμο, ούτε έμπλεκες με την κίνηση. Και να σου πω και κάτι, το καλύτερο καλοκαίρι της ζωής μου. Και ξέρεις γιατί? Γιατί δεν είδα τα μούτρα κανενός σας παλιωμαλάκα. Που πήρατε όλοι ρε φίλε 2 μήνες διακοπές. 2 μήνες διακοπές και εγώ κάτσα Αθήνα να δουλεύω για όλους σας. Και τώρα πού θα πάω? Πού θα πάω Οκτώβρη μήνα με τις βροχές εγώ? Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο μας για αυτή την εβδομάδα. Επιστρέψαμε τέλος από καλοκαίρι. Ελπίζω να σας άρεσε, να το απολαύσατε. Όποιος θέλει κάνει like, subscribe, Facebook, YouTube, τα ξέρετε, τσάμπα είναι. Και τώρα κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Παιδιά, αγαπημένοι μου followers, θέλουμε ένα τερματοφύλακα για τουρνουά 5x5 στο Βοτανικό. Θα παίζουμε μια φορά τη βδομάδα. Έχουμε ομαδάρα. Θέλουμε να το σηκώσουμε. Θέλω ένα τερματοφύλακα. Όποιος ψήνεται μου στέλνει, κάνει comment κτλ. Ευχαριστούμε πολύ. Θωμά, μπορείς να κλείσεις.